the going crazy in here. Γεια σας gamers! Εδώ η Last Geek Gamer και σήμερα θα παίξουμε Skygrid μαζί με τον Δημήτρη XD. Νούσα Ζάντο θα έλεγα. Ναι, γεια. Ωραία, Κάνουμε ένα συνεχόμενο βίντεο τώρα. ναι. Και αυτό θα είναι περίπου πάνω από 10 λεπτά. Λοιπόν, Ωραία. έχουμε 10 dirt και 5 siege. Μπορούμε να φυτέψουμε. Τι λες? Ναι, Φέρε μου ένα stone pickaxe, αν μπορείς. ναι μπορώ. Και τώρα ξέρεις τι θέλουμε. Φέρε. Πάρε εδώ. Θέλουμε να γίνει πάλι νύχτα. Για τα τέτοια ρε. Για τα spider. Ναι. Οπότε κάτσε να κάνουμε pause στο βίντεο για να μην είναι βαρετό. Όχι ρε, περίμενε λίγο να φτιάξω εδώ κάτι που θέλω. Ναι, θα το φτιάξουμε λίγο εδώ. Λοιπόν. Και μπορεί να γίνει νύχτα όσο το φτιάχνουμε. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, Κάνεις! κάτω έτσι, κοίτα. Περίμενε, θέλω. Εδώ θα φυτέψουμε. Που είναι και infinity κιόλας. Γιατί δεν το αφήνεις. Περίμενα, να σου πω κάτι. Θέλω να το φτιάξω εγώ. Περίμενε. Εντάξει. Ωραία, εντάξει. Κοίτα, το έχουμε κάνει εδώ λίγο. Δεν θα το χαλάσει κανείς. Ούτε τα ζόμπι το χαλάνε. Νομίζω. Δηλαδή, μάλλον. Μπορεί. Ρε, έκανες όλα αυτά για να φυτέψεις. Ναι. Εκεί θα ψαρεύαμε. Ναι. Τι. Ναι. Πού θα ψαρέψουμε, σου λέω. Δεν θα ψαρέψω. Ξέρω να ψαρεύω, εντάξει, ξέρω. Μην ανησυχείς. Γιατί εγώ δεν ξέρω, ρε. Ξέρω εγώ. Ξέρω κι εγώ. Κάτσε, πήρες το iron που έψινα. Ναι. Για φέρτα μου και τα τρία. Μη τα χαλάμε, κάτσε, μπορεί να τα χρειαστούμε κάποτε. Έχει Ποιο? iron εδώ κάτω που είμαστε. Α, σε ένα bucket θα το χαλάσω. Κοίτα, εδώ έχει iron. Έφτιαξε bucket. Πω. Ναι, κοίτα μια θα κάνω. Να βγάλω μια τα seed. Και πού θα τα βάλουμε? Κοίτα, περίμενε. Φέρτα μου. Λοιπόν, πάρω εδώ. Thank you. Πάω να τα βάλω αλλού. Πήρες το νερό που είχε εδώ, Ναι, και θα το ξαναβάλω αφού είναι infinity. Οκ. Ηρεμία. Ναι. Ρε, θέλουμε πολύ wood, αλλά... Ωραία, φίλε. Ξέρεις τι θα κάνουμε. Πρώτον, εκεί πέρα, παρόλο το δέντρο, Ναι, και μετά θα σου πετάξει ένα sapling. ναι, θα φυτεύουμε συνέχεια. Ρε, είμαι τόσο αξιολύπητος. Σπάω το cobblestone, ναι, το cobblestone με το χέρι. Όπα, έβαλα wood και cobblestone στο φούρνο και κάτι γίνεται. Τι θα γίνει? Α, δεν ξέρω. Α, ξέρω, stone. Α, ναι, ψήνεται, ρε. Και λέω. εγώ τρόμαξα λίγο. Αυτό ακουστήκαμε σαν πολύ νουμπάδες, Ναι ρε, το ξέχασα, εντάξει. Λοιπόν, σου έφτιαξα τη λίμνη σου. Έλα να ψαρέψεις τώρα. Έχουμε τέτοιο. Ψαράδικο. Ψαράδικο. Έχουμε καλάμι, κάτι, πώς λέγεται αυτό? Το καλαμίδι. Ναι. Όχι, αυτό λείπει. Αυτό λείπει μόνο, ναι. Οπα, μήλο, το πήρες? Ναι, το πήρε. Το βάλαμε στο chest. Ρε, πρόσεχε τα saplings. Αυτό από απάνω. Και ρε, έχει lag. Την πατήσαμε και δεν μπορούμε sapling. Έχω ένα. Α, εντάξει τότε. 2. Τα coal ore μπορούν να ψήσουν. Όχι, δεν μπορούν. Σπάστα και κάντα κανονικά ορ. Πήρες Α, ένα όχι, sapling. όχι. Πήρες ένα sapling. Ναι, πήρα. Ωραία. Έχουμε 3. Μια χαρά είναι. Πάμε κι άλλα. Δεν πειράζει. Μακάρι που είναι και τα άλλα δέντρα τόσο μεγάλα. Ναι, Πήρα κι άλλο sapling. ωραία. Κι εγώ. Να πέσω μία κάτω. Όχι ρε, μην
τα sapling. Όχι ρε, τα έχω... Κάτσε. Το Apple άστο. Ναι, κράτα το. Μπορεί να μας τύχει να κάνουμε golden apple. Ναι, και εγώ αυτό σκέφτηκα. Ωραία. Α, τα color τα ψήνει στο φούρνο και γίνονται κανονικά. Άντε ρε, αλήθεια. Ναι ρε, δεν το ανακάλυψα. Κι εγώ τώρα το ανακάλυψα. Να μαθαίνουμε Minecraft τώρα. Ναι ρε. Έχει φάσει το Sky Grind. Εντάξει, ωραίο είναι. Πώς το πάει έτσι. Sky Ε. Grind. Έχεις πει και χειρότερα. Ναι. Ναι, Έχω 4 sapling. ωραία. 6 έχουμε, όλα είναι 6. Φύτευε τώρα. Α, ναι, να φυτέψουμε. Α, και το πιο σημαντικό απ' όλα, έλα να ψαρέψεις. Α, όχι, δεν έχουμε... Όλο το ξεχνάω. Λες να κάνουμε εδώ pause στο βίντεο. Κάτσε. Θες να κάνουμε pause εδώ το βίντεο και όταν νυχτώσει να το κάνουμε ξεπause. Ναι. Ξεπause. Κάτσε να πεθάνω και μετά. Να το κάνουμε ρεμίς. Έτσι λέγεται. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, κάναμε ένα pause και επιστρέφουμε. Ωραία, παιδιά. Γεια σας, επιστρέψαμε. Είμαστε μέσα σε ένα Enderman. Μέσα στη φιλιά με έναν Enderman. Και να χτυπάμε. Δεν είναι εδώ, πού πήγε. Ηλία, βοήθεια. Πού πήγε, δεν το... Ω, το σκοτώσαμε. Ω, Μπράβο. ωραία. Πήραμε ένα Enderpearl. Oh, yes. Και αυτό δεν πρέπει να το χάσουμε. Ωραία, λοιπόν, πήρες κανένα spider. Όχι. Αλήθεια τώρα. Παιδιά, τώρα θα βάζουν πολλά mobs. Γιατί είναι νύχτα. Ναι. Εγώ σκοτώνω με το bow mobs. Κάτσα πάω εγώ τώρα. Μισό να πάω. Περίμενε, ρε. Όπα. Είμαι 3 χάρτη. Εγώ τρώω rotten flesh. Να χρησιμεύσει και σε κάτι. Είναι ο πιο ηλίθιος σκελετός. Έπεσε μόνος του. Εγώ τον έριξα. Α, όχι. Όπα. Όχι. Θα πεθάνω, θα πεθάνω. Θα πεθάνω, εντάξει. Α, ένα hit miss. Double kill. Double kill. Όπα, θέλω τι. Double kill. Θέλω τι πει. Όπα, spider. Ηλία. Εντάξει. Ωραία. Τι έκανε, τι μας έκανε και... Spider. Την έριξα κάτω. Μπράβο. Κάτσε να αφήσω τον bomb πεθάνω. Εγώ θα πεθάνω τώρα. Έτσι και ζήσω. Ένα hit ήμουνα. Από άρα μου φοβάσαι δεν ξεμένουμε. Ούτε από mobs φυσικά. Έχουμε ένα chicken, ωραία. Ρε φίλε, δεν έχουμε ούτε ένα. Πόσα string έχουμε. Κανένα. Μόνο 2 χρειαζόμαστε. Νομίζω μόνο 2. Κανένα string, γιόλο. Πέσε. Το ξέρεις ότι μπορούμε να σπάσουμε το spawner. Ναι. Οπότε να μην το κάνεις. Γιατί? Μην το σπάσεις. Πρέπει να κλείσουμε το βίντεο γιατί θα μου τελειώσει το... Ναι, το κλείνουμε με ένα ωραίο death. Ναι. Ηλία. Τι? Μετά κάνουμε και δεύτερο part σε αυτό το βίντεο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Γιόλο με death. Γεια σας.